Άρα συνεχίζουμε. Δεν εγκαταλείπουμε. Δεν εγκαταλείπουμε. Όχι, μέχρι να ολοκληρωθεί το παζλ εκείνης της νύχτας. Τον διέλυσες τον αδερφό μου εδώ. Παιδιά, μπορείτε να καταδικάσετε τη στάση μου αν θέλετε. Δεν πρόκειται να σας κατηγορήσω. Είστε οι φίλοι μου και σας αγαπάω. Αλλά για μένα ο Μάνος είναι νεκρός. Πολύ όμορφο εδώ. Νομίζω ότι θα σ' αρέσει πάρα πολύ. Ναι. Τώρα που είσαι κοντά θα έρθω να σε βλέπω πιο συχνά. Σου φέρα και τα αγαπημένα σου λουλούδια. Αφού ξέρω πώς σ' αρέσουν. Έτσι δεν είναι? Όσο θα ήθελα να ξέρω τι σκέφτεσαι αυτή τη στιγμή. Τερά, έχω ανάγκη από τη γνώμη σου. Πάντα με συμβουλεύεις και με προστάτευες από τα λάθη. Και ξέρεις πόσο πολύ θέλω αυτή τη στιγμή να μου μιλήσεις, να μου πεις αν εγκρίνεις. Αυτό που σου έκανα δεν πρόκειται να τους το συγχωρήσω ποτέ. Ποτέ. Δηλαδή, μια υπέροχη γυναίκα σαν και εσένα ένα μυαλό υπέροχο. Και τώρα? Τώρα τι? Τώρα τίποτα. Ναι. Πού σε βρίσκω? Μιλάω με μια υπέροχη κυρία. Α, να κλείσω? Όχι, εντάξει. Μόλις ήρθα από το εξωτερικό και μιλάμε για κάτι δουλίτσες. Εντάξει, τότε μην ενοχλώ. Θα πάω από το σπίτι εγώ. Εντάξει, θα το πούμε εκεί. Η Εύα ήταν. Θα τη γνωρίσει κάποια στιγμή. Είναι τόσο όμορφη και τόσο θλιμμένη μαζί. Σαν και εσένα. Νομίζω ότι μοιάζεται πολύ. Μανουλά, μ' ακούς τώρα? Μ' ακούς, κοίταξε με λίγο. Μανά. Κοίταξε με λίγο.
δώσε μου ένα σημάδι ότι με ακούς τώρα. Από μια βλακεία πώς καταλήξαμε σε τραγωδία, ρε Νωρά? Τι μεσολάβησε από τη στιγμή που έφυγε ο Μάνος, θα το μάθουμε ποτέ? Γιατί ψάχνεσαι? Μπορεί και να μην μεσολάβησε τίποτα. Γιατί σώνει και καλά πρέπει να έχει σχέση με το Μάνο? Αν δεν το ξεκαθαρίσουμε, εγώ δεν ησυχάζω. Καλά, ξεκουράσου. Μη σκέφτεσαι. Μάλιστα. Αυτό να μην το σκέφτομαι. Το άλλο, θα το σκέφτομαι ή μπα. Ποιο άλλο? Ο Οδυσσέας, κορίτσι μου, συνεχίζει να μου τηλεφωνεί διαρκώς. Και εγώ τι κάνω? Το παίζω Κινέζος και καλά δεν την ξέρω την κυρία? Μπορείς να του πεις τη μισή αλήθεια. Τη μισή. Ένα 800 και είναι καλά, να το αφήσω. Να του πεις ότι είχατε παλιά σχέση με τη Μαργαρίτα, με την Τέζη, όπως την πεις τέλος πάντων αυτήν, και ότι πηγαίνατε για γάμο, αλλά τελικά χωρίσατε. Μην μπεις σε λεπτομέρειες. Θα ρωτήσει. Θα ρωτήσει. Κακές συγκυρίες να του πεις. Την αλήθεια θα του πω. Όλοι. Ο Οδυσσέας είναι φίλος. Αν τον αφήσω στο σκοτάδι, υπάρχει και ένα παιδί στη μέση. Μπορείς να του το πεις όλα αργότερα. Πότε αργότερα, όταν θα τα έχουν ξαναβρει, θα πάω και θα του πω: τώρα που τη συγχώρησες, μάθε ποια είναι η κυρία. Αυτός και εσένα. Μήπως τη συγχωρείς και τα ξαναβρούν? Παράτα μας, Νωρά. Γιατί, Λουκάκο, γιατί δεν το παραδέχεσαι, αφού μια ταραχούλα την πήρες που την ξαναείδες? Ταράκουλο έπαθα. Αλλά όχι όπως το εννοείς εσύ. Δεν το έχεις ξεπεράσει. Ναι, το τραύμα δεν το έχω ξεπεράσει. Τον έρωτα όμως, Θεός χωρέστον. Εγώ τώρα γιατί κάπου δεν σε πιστεύω? Πού ακριβώς? Απάρατα μας, ρε Νώρα, που θα μας το παίξεις και ψυχαναλήτρια τώρα. Έλα. Γιατί φεύγεις? Φεύγεις όμως, Γεια σου. Δεν μας τα λες καλά, Λουκάκο. Δεν μας τα λες καλά. Πες να είναι ακόμα καψούρες μαζί της. Τι θέλεις, Μάνο? Εσένα. Θα με αναγκάσεις να πάρω μέτρα για να με ξαναπλησιάσεις, έτσι? Άκουσέ με, σε παρακαλώ. Δεν θέλω να σε ακούσω. Αυτό σου βάζει λόγια εναντίον μου. Ναι, αυτόν περίμενα. Και αυτόν να μην τον ξαναπιάσει το στόμα σου, δεν τον ξέρεις. Ενώ εσύ το παίζεις στα δάχτυλα, Όσο να πεις. Ασήμαντη βέβαια λεπτομέρεια, αλλά αν δεν ήσουν εσύ θα τον είχα παντρευτεί τώρα. Το μόνο που θέλει είναι να σε πάρει από μένα. Μην κρίνεις εξιδίων τα αλότρια, δεν σου μοιάζει. Και για να τελειώνουμε, στο έχω ξεκαθαρίσει. Δεν θέλω να σε ξαναδώ. Ξέρω πώς ένιωσες. Την τύφλα σου ξέρεις. Στο είχα πει ότι αν με ξαναπροδώσεις δεν θα τα αντέξω. Δεν άκουγες ποτέ τι σου έλεγα και δεν μπορούσες να δεις τι νιώθω. Γιατί ποτέ δεν προσπάθησες να με γνωρίσεις πραγματικά. Άκουσέ με. Να πας να σ' ακούσει η Μελίτα που σε περιμένει. Εσένα αγαπάω. Ναι, μου το απέδειξες με τον καλύτερο τρόπο. Εσένα ήθελα να παντρευτώ. Ναι, το πιστεύω. Εμένα ήθελες να παντρευτείς. Και να έχεις τη Μελίτα καβάτζα. Τις μισές μέρες η μία και τις άλλες μισές η άλλη. Και την 7η μέρα ο Θεός Μάνος αλαπάβεται, έτσι. Κορίτσι μου. Τελικά η ζωή κάνει κύκλους. Εμείς οι δύο θα αλλάζαμε ρόλους, αλλά εσύ αμετακίνητος, σταθερός. Θα μ' ακούσεις Άντε καμιά μου, φορά. γεια. Δεν θέλω να σ' ακούσω. Ποτέ ξανά. Τώρα εξηγούνται πολλά, μπαμπά. Είναι φανερό γιατί η μαμά πίστεψε εκείνο το τηλεφώνημα. Της είχαν πει για τον βιασμό. Είδε και την έβασε αυτή την κατάσταση. Ακόμα δεν μπορώ να το πιστέψω αυτό για το Μάνο. Λιά, το τι έγινε εκείνο το βράδυ το είδα με τα μάτια μου. Και γιατί δεν μας το πες τόσα χρόνια, βρε αγάπη μου? Όχι, δεν μπορούσα, Δάφνη μου. Μήπως αυτό το μυστικό δεν ήταν δικό μου? Τόσα μυστικά εκείνο το βράδυ. Η Εύα, ο Φώτης. Αυτό την πατήσαμε όλοι. Ο Μάνος μας επέβαλε έναν όρκο σιωπής, τον οποίο του τον υπέδειξε ο πατέρας μας. Ο πατέρας μου. Ο πατέρας σου, Νικόλα, κατέστρεψε το γιο μου. Το μεγάλωσε με το άγχος να είναι πάντα πρώτος, να παίρνει αυτό που θέλει. Τους έχει όλους στα πόδια του. Ναι. Και ο μαθητής αρίστευσε. Ήθελε πάντα όλοι να τον υπηρετούν. Να γίνεται πάντα το δικό του. Εντάξει τώρα, μην το τραβάμε στα άκρα.
Είπαμε. Αυτός ο άνθρωπος έχει χίλια κακά, αλλά έχει και κάποιες ευαισθησίες. Ναι, τότε ξέρει και τις κρύβει πολύ καλά, ρε Δάφνη. Θα τον ειδοποιήσω να μιλήσουμε οι τρεις μας, Δάφνη μου. Εντάξει, παπά. Και κάτι ακόμα. Θέλω να πάμε μαζί στον τάφο της μαμάς σου. Τώρα μπορούμε να τις πηγαίνουμε και ένα λουλουδάκι χωρίς να κρυβόμαστε από κανένα. Έλα, ρε Λουκά. Πού εξαφανίστηκες? Δουλειές. Έμαθες ότι γύρισε η γυναίκα μου. Ναι. Κεραυνός είναι εθρία, φίλε. Εκεί που είχα βάλει μπροστά το διαζύγιο, ξαφνικά σκάει η μύτη ντέζει από το πουθενά και τα φέρνει όλα άνω κάτω. Τα έχω παίξει. Ψυχραιμία, φίλε. Πού να την πρώτη ψυχραιμία, ρε Λουκά. Έγινε ό,τι έγινε με τη Μελίτα, σκάει η μύτη και ντέζει με αποτελείωση. Ναι, αυτό με τη Μελίτα είναι ένα θέμα, βέβαια. Τι θέμα, ρε Λουκά. Αυτή με άδειασε κανονικά. Αυτό που έγινε κατέστρεψε πολλές σχέσεις, Οδυσσέα. Όχι μόνο τη δική σας. Εσύ έχεις ξεκαθαρίσει μέσα σου τι θέλεις από εκείνη? Το τι θέλω δεν παίζει πια. Το τι κάνω είναι το ζήτημα. Δεν το συζητήσατε? Και το καταπιώσα να μην τρέχει τίποτα. Τι να πω, ότι ήταν στιγμιαίο αδίκημα. Καλά, δεν το κόβω να παίρνει και παράταση. Ούτε εγώ. Αν νοιαζόταν πραγματικά, δεν θα έκανε ό,τι έκανε με το Μάνο. Αλλά αυτή εκεί, κολλημένη. Φάση περνάει. Φάση. Αυτό νόμιζα και εγώ. Αλλά τελικά ο μόνος που είχε πάρει σοβαρά αυτή τη σχέση ήταν ο φίλος σου. Εγώ για τη Μελίτα ήμουνα το δεκανίκι για να στηρίζεται στις δύσκολες στιγμές. Μη βιάζεσαι να πάρεις αποφάσεις. Με τη γυναίκα μου τι θα κάνω. Ναι. Ο μικρός? Στην αρχή τα είχε χαμένα. Μετά άρχισε σιγά σιγά να χαλαρώνει. Και τώρα έχει ξετρελαθεί τελείως. Και εσύ? Τι εγώ. Εγώ να ξεμπερδεύομαι το διαζύγιο θέλω. Είσαι σίγουρος ότι αυτό θες, πραγματικά? Πλάκα μου κάνεις, Λουκά. Φυσικά αυτό θέλω. Τι με κοιτάς έτσι. Να τελειώνω, θέλω μια ώρα αρχίτερα. Ωραία. Θα το προχωρήσετε τότε. Θα κάνει εκείνη ώρα μια κοινοποίηση. Ωραία. Οδυσσέα, θέλω να σου πω κάτι. Υπάρχει κάτι που πρέπει να Το αγοράκι εκείνο που σου μιλούσε. Και τι ανέχεται, σου έλεγε συνέχεια. Λουκά, Λουκά, ήρθε η μαμά. Καλώς τα δέχτηκες, κούκλε. Ντέζι καρά. Λουκάς, δεν είναι της. Μαμά, πάμε να σου δείξω αυτό που λέγαμε. Πήγαινε εσύ, θα έρθω εγώ σε λίγο. Διέκοψα κάτι, συγγνώμη. Όχι, δεν διακόψετε τίποτα. Εγώ έφευγα έτσι κι αλλιώς. Θα τα πούμε, φίλε. Σύντομα. Φίλος σου. Ναι, φίλος. Και δικηγόρος. Θα με βοηθήσει με το διαζύγιο. Γιατί επιμένεις. Σου ξεκαθάρισα ότι είμαι αντίθετη. Και εγώ σου ξεκαθάρισα πως σχέστηκα. Και αν δεν στο δώσω. Ήθελα να είμαι η αφή στην άκρη των δακτύλων σου, ότι αγγίζεις να έχει κάτι κι από μένα, να με τη νύχτα η φωνή χαμένων φίλων σου που λέει τραγούδια παλιά και αγαπημένα. Ήθελα να είμαι εισιτήριο στην τσέπη σου όταν σε μένα ταξιδεύει η σκέψη σου. Ήθελα να είμαι εισιτήριο στην τσέπη
τσέπη σου, όταν σε μένα ταξιδεύει η σκέψη σου. Ήθελα να είμαι η σκιά στην άκρη των βλεφάρων σου, η μόνη λέξη στο παραμιλητό σου, να είμαι η πρώτη ρουφιξιά απ' το τσιγάρο σου, η τελευταία η γουλιά απ' το ποτό σου. Ήθελα να είμαι εισιτήριο στην τσέπη σου, εισιτήριο στην τσέπη σου, όταν σε μένα ταξιδεύει η σκέψη σου. Ήθελα να είμαι εισιτήριο στην τσέπη σου, όταν σε μένα ταξιδεύει η σκέψη σου. Τι να κάνω, Θεέ, τι να κάνω. Να. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Κύριε Καρτάλη, μπορώ να σας ενημερώσω για ό,τι χρειάζεστε. Και μετά η παραίτησή μου είναι στη διάθεσή σας. Παρέτηση γιατί? Εκτός αν θέλετε εσείς να φύγετε. Όχι, δεν έχω λόγο. Ωραία. Τότε θα μείνετε στη θέση σας, όπως και όλο το προσωπικό. Προς το παρόν τουλάχιστον δεν έχω σκοπό να προβώ σε αντικαταστάσεις. Οπότε, από καφέδες προτιμώ τον εσπρέσο και όταν θα είστε έτοιμοι, περιμένω να με ενημερώσετε για τις τρέχουσες υποθέσεις και υποχρεώσεις. Μάλιστα. Αναπαύθηκε η ψυχή της μητέρας σου, Δάφνη μου. Τώρα το ξέρω. Το νιώθω. Καλώστες μου. Τι κάνεις, κορίτσι μου? Πολύ ωραίο σπίτι. Έχει γούστο ο τύπος, Δεν είναι δικό μου, φιλοξενούμενη είμαι. Έλα, πάμε να καθίσουμε. Έλα, Μαρία. Λοιπόν, για πείτε μου. Βασικά, εσύ θα μας πεις. Εγώ... Τι θα κάνεις, Εύα μου? Με αυτή τη φιλοξενία που είπες... Σου φαίνεται κάπως που μένω εδώ, Εσύ δεν ήθελες να σε έχει σπιτωμένη ο Μάνος. Θα αφήσεις τώρα να σε σπιτώσει ο Στέφανος? Με τίποτα στον κόσμο. Καλά σου λέει, Εύα. Έφυγες από το ένα κλουβί και ήρθες στο άλλο. Το θεωρείς σωστό να μένεις εδώ και να σε συντηρεί ο Στέφανος? Όχι βέβαια, γι' αυτό είχα αποφασίσει να φύγω. Ναι, αλλά δεν το έκανες. Επέμενε ο Στέφανος. Εκείνος μπορεί να επέμενε. Εσύ τι έκανες, αυτό είναι το θέμα μας. Βρε μαμά μου, ήμουνα σε πολύ άσχημη ψυχολογική κατάσταση, το ξέρεις. Ο Στέφανος με βοήθησε. Τώρα έχω αρχίσει να ξαναβρίσκω τον εαυτό μου. Τώρα λοιπόν, καιρός να φεύγεις από εδώ. Να βρω ένα σπίτι πρώτα. Έχεις σπίτι. Το δικό μας. Με θέλεις στο σπίτι? Αμέ. 3 γυναίκες μαζί. Τέλεια θα περάσουμε. Αγάπη μου. Δεν ξέρεις πόσο χαρούμενη με κάνει. Ήθελε να έρθει από εδώ να στο πει ίδια. Θα βρω έναν τρόπο να το πω στο Στέφανο, χωρίς να παρεξηγηθεί. Είναι σπαθί ο τύπος, το καταλάβει. Κι εγώ πιστεύω ότι θα το εκτιμήσει. Φαίνεται άνθρωπος που ξέρει να κρίνει. Θα γυρίσω στο σπίτι και μετά θα βρω μια δουλειά. Θα αρχίσω από την αρχή. Μπράβο, καρδούλα μου.
Να μην ανησυχείς για τίποτα. Και στην τελική, εμείς είμαστε εδώ. Όπως καταλαβαίνεις, δεν χρειάζομαι πια δικηγόρο, Χριστό. Γιατί να το σκέφτεσαι, μάνα. Δεν μπορώ να σε πληρώνω, φίλε. Δεν χρειάζεται να με πληρώνεις εσύ. Υπάλληλος του ομίλου είμαι. Θα σε κρατήσω. Μάλλον. Εγώ πάντως είμαι εδώ για σένα. Ό,τι χρειαστείς, στη διάθεσή σου. Σε ευχαριστώ. Μα την Παναγία, σε ευχαριστώ. Δεν εγκαταλείπω έτσι εύκολα. Να ζητάμε πολλά ένα στους δύο. Ο άλλος ήρθε. Ήρθε και είπε ότι δεν θα διώξει κανέναν, οπότε παραμένω στον όμιλο. Και για σένα πάντα εδώ. Να είσαι καλά, φίλε. Μπα, αποφασίσαμε να γυρίσουμε. Τι θες, ρε κορίτσι μου? Κορίτσι σου όταν σε βολεύει. Τόσες ώρες που μ' άφησες να ψήνομαι, δεν σκέφτηκες να με πάρεις ένα τηλέφωνο. Και ο λόγος που ψήνεσαι? Τι έγινε, θα μου πεις? Απολύτως τίποτα. Δεν του μίλησες? Προσπάθησα. Αλλά πάνω που ήμουν έτοιμος να του μιλήσω, έσκασε μύτη εκείνη με το παιδί. Και? Κόλωσα. Ένιωσα μήχανα. Ο Άρης μέσα στην καλή χαρά να μου συστήνει τη μανούλα του. Αυτή έκανε ότι δεν με ξέρει. Και εσύ τον πεκεί ψιλοκομμένο. Τα χάσα, ρε παιδί μου. Είδα τη χαρά του παιδιού. Η παιδική χαρά σε κόλωσε, Λουκά? Ή εκείνη που σε κοιτάζει και φεύγει γη κάτω από τα πόδια σου? Να σου πω, κομμένη αυτή η πλάκα, εντάξει. Ναι, μακάρι να ήταν πλάκα. Γιατί μου τη λες συνέχεια, ρε παιδάκι μου? Είχες πει ότι θα του μίλαγες στο Οδυσσέα. Ναι, είχες και εσύ τις επιφυλάξεις σου. Για όλη την αλήθεια. Όχι ότι θα κάνεις ότι δεν την ξέρεις, ότι θα παίζετε θέατρο μπροστά στα μάτια του. Ευνηδιάστηκα, ρε παιδάκι μου. Γιατί δεν παραδέχεσαι ότι όταν την βλέπεις, παθαίνεις κάτι? Πας καλά, ρε Νόρα μου, μετά από τόσα χρόνια, μετά από όσα μου έχει κάνει. Αποθυμένα, αγόρι μου, μας κατσικώνονται μια ζωή. Πάρε παράδειγμα τον Νικόλα με την Εύα. Α, καλά, ότι θυμάσαι χαίρεσαι εσύ. Εγώ ό,τι βλέπω λέω. Το γεγονός ότι διστάζεις να πεις στον Οδυσσέα ότι την ξέρεις, κάτι σημαίνει. Σημαίνει ότι αυτοί οι δύο έχουν ένα παιδί μαζί. Και εμένα μου είναι δύσκολο να μπω ανάμεσά τους. Εγώ πάλι λέω ότι σε πειράζει που είναι ο Οδυσσέας ανάμεσά σας. Περαστικά σας. Και στα δικά σας. Να σου πω, κάνε ό,τι θέλεις. Μόνο μην έρθεις πάλι να μου ανακοινώσεις κανένα γάμο από το πουθενά. Εντάξει? Ρε, τα έχεις παίξει. Ακούς τι σου λέω? Θέλω να δώσουμε μια ευκαιρία στο γάμο μας. Να έχουμε μια ομαλή συμβίωση. Εμείς και το παιδί μας. Και σε 5-6 μήνες να το παρατήσεις πάλι το παιδί και να το τρέχω στους παιδοψυχιάτρους, Δεν σκοπεύω να φύγω αυτή τη φορά. Θα το παλέψω. Και εγώ αυτή τη φορά θα σε πιστέψω. Άκουσε με. Το παιδί σ' αγαπάει, το βλέπω. Αλλά και για μένα χάρηκε που ήρθα. Δεν ξέρω βέβαια τι του έχεις πει τόσα χρόνια, αλλά... Από τον τρόπο που σε δέχτηκε καταλαβαίνεις ότι του είπα τα καλύτερα, Μπράβο σου, αυτό σε τιμά. Τι λύσαξες λοιπόν με τα διαζύγια? Όχι, δεν θέλω πολλά διαζύγια. Ένα μου φτάνει και μου περισσεύει. Το ότι δεν έχει βγει τόσα χρόνια σου λέει κάτι? Ναι, μου λέει ότι δεν σε έβρισκα να υπογράψεις. Αν επιμείνεις στο διαζύγιο, το παιδί θα μείνει μαζί μου. Για ξαναπες αυτό να το εμπεδώσω. Ο νόμος είναι με το μέρος της μάνας. Θα μου το δώσουν το παιδί. Κρίμα είναι να το τρέχουμε στα δικαστήρια. Παρατάς το παιδί μου. Για 6 χρόνια. Και έρχεσαι τώρα να το διεκδικήσεις. Και νομίζω ότι θα το πάρεις κιόλας. Πλάκα έχεις. Αν έχω πλάκα, θα γελάσουμε όλοι μαζί. Δεν εσύ, τι θέλεις? Τι σκάτα θέλεις? Να μείνω μαζί σας θέλω. Με σένα και το παιδί μου. Εγώ τώρα, Ντεζάκη, είμαι αλλού. Πού αλλού? Αν νομίζεις ότι θα σε παντρευτεί η κόρη του Ρούσου, είσαι βαθιά ανοιχτωμένος, αγόρι μου. Αυτό, Ντέζη μου, δεν σε αφορά πια. Να σου πω, αλήθεια, πιστεύεις ότι θα σε παντρευτεί μια γυναίκα με τόσα φράγκα? Δεν με αφορά αν έχει φράγκα ή όχι. Δεν είμαι σαν τα μούτρα σου. Πού τα πουλάς αυτά, ρε Οδυσσέα? Μας το παίζεις κι υπεράνω. Να σου πω, τους άλλους μπορείς να τους δουλεύεις. Εμένα όχι. Ντεζάκη μου, εγώ τόσα χρόνια που έλειπες, σε ρώτησα με ποιον ήσουνα και τι έκανες.
Πιστεύεις ότι δεν είχα τις ευκαιρίες? Όχι, πιστεύω ότι και τις είχες και τις εκμεταλλεύτηκες. Τώρα το τι στράβωσες στον δρόμο, μόνο εσύ το ξέρεις. Τίποτα δεν εκμεταλλεύτηκα. Και τίποτα δεν σου ζήτησα. Δεν μετάιζες όλα αυτά τα χρόνια, νομίζω. Ναι, νομίζω ότι έκανες μια μεγάλη καριέρα. Και δεν με χρειαζόσουν, έτσι δεν είναι? Εγώ το πάλεψα τουλάχιστον. Εσύ, μια ζωή αποτυχημένος. Ναι, ρε, Ντέζη, αποτυχημένος. Ένας αποτυχημένος που κατάφερε όμως να μεγαλώσει το παιδί του. Είναι και δικό μου το παιδί. Εντάξει. Come with me into the trees. We'll lay on the grass and let the hours pass. Take my hand, come back to the land. Let's get away just for one day. Let me see you stripped down to the Ναι. Πήρα να δω αν θα αργήσεις. Όχι, εντάξει, έχω μια ενημέρωση αυτή τη στιγμή, αλλά δεν θα πάρει πολύ. Ισχύει αυτό που είπαμε? Βέβαια. Θα είμαι στην ώρα μου. Όπως πάντα. Θα τα πούμε εκεί. Εμείς οι τρεις είμαστε οικογένεια. Τώρα λοιπόν που τα άμαθα όλα, να μιλήσουμε. Τα άμαθες όλα? Μην είσαι σίγουρος, με εμάς δεν ξέρεις ποτέ τι γίνεται. Τι να πούμε, εδώ διαλύθηκαν όλα. Ναι, δεν διαλύθηκαν από μόνα τους, αγόρι μου. Τα ξέρω τα λάθη μου. Δεν βλέπω να μαθαίνεις όμως από αυτά. Η Εύα σε αγάπησε αληθινά. Και το λέω εγώ που δεν ήθελα ούτε να τη δώσω στα μάτια μου. Στα έδωσε όλα. Και εσύ τι έκανες? Μη με χτυπάς εκεί που πονάω, ρε πατέρα. Μέχρι τώρα πίστευα ότι έφταιγε εκείνη. Τώρα μαθαίνω πως από τότε, από εκείνο το βράδυ την είχες στη χέρια σου. Σε εκείνο το βράδυ θα γυρίσουμε πάλι. Σου λέμε κάποια πράγματα επειδή σ' αγαπάμε. Και δεν θα σου χαϊδέψουμε τα αυτιά. 2 γυναίκες σε λάτρεψαν. Και εσύ τις τσάκισες για τις 2. Γιατί με τον Νικόλα? Τον έφτασες να εξαρτάται από έναν ξένο. Άφησες το μέλλον του αδερφού σου στα χέρια του καρτάλι. Αυτός διοικεί τώρα τον όμιλο. Τι στάση θα κρατήσει τη δίκη? Έχετε δίκιο. Και για την Εύα και για τον Νικόλα, για όλα. Ωραία. Να έχουμε δίκιο. Το θέμα όμως είναι τι θα κάνεις εσύ από το Κύπρο σου. Δεν ξέρω. Το μόνο που ξέρω είναι ότι δεν αντέχω να χάσω την Εύα. Και αν την έχεις χάσει ήδη, θα κάνω τα πάντα να την ξανακερδίσω. Τα πάντα όμως. Γιώνα, εγώ φεύγω. Παίρνω 2 μέρες άδεια. Ενημέρωση, παρακαλώ. Ένα γεια δεν σας περισσεύει, κυρία μου? Γεια. Πού πας? Όπου θέλω πάω. Κάτσε εδώ, ρε χάζο. Περίμενα να φύγουμε παρέα. Άστο, καρδιά μου. Άστο. Μπορώ και μόνη μου.
Λοιπόν, μου ζήτησες χρόνο και στον έδωσα. Μου πετάς και το σκηνικό με το Μάνο και μου λες να σκεφτώ. Τι να σκεφτώ, ρε Μελιτά? Για μας, Οδυσσέα, από εδώ και μπρος. Για μας. Οκ. Θα σου πω για μας. Πληγώθηκα και έχει κλονιστεί η εμπιστοσύνη μου. Επιστρέφει και η γυναίκα μου, δεν μπορώ Οδυσσέα, να πάρω το διαζύγιο. Για μας σε ρώτησα, για μας τους δύο. Γιατί μου πετάς το μπαλάκι? Εσύ τι θέλεις για μας? Εγώ δεν ξέρω καν σε τι φάση βρισκόμαστε. Θα σου πω εγώ σε τι φάση βρισκόμαστε. Είμαστε ανάμεσα σε ένα κέρατο και σε μια επιστροφή της συμφοράς. Εκεί βρισκόμαστε. Μπορείς να ηρεμήσεις λίγο, σου παρακαλώ? Ήρεμος είμαι. Και συνειδητοποιημένος. Δεν σε ενδιαφέρει η σχέση μας, Μελιτά. Τη βλέπεις σαν ένα πρόβλημα που πρέπει να διευθετηθεί αμέσως και μόνο από μένα. Εσύ δηλαδή τι θέλεις, ποια είναι η θέση σου? Είσαι στον πάγκο και περιμένεις αλλαγή? Εγώ τουλάχιστον σου μίλησα με ειλικρίνεια. Ναι. Και με έστειλες αδιάβαστο. Θα προτιμούσα να στο κρύψω? Όχι. Θα προτιμούσα να μην το έχεις κάνει. Το έκανα όμως, Οδυσσέα, το έκανα. Δεν αλλάζει αυτό. Το ότι στο είπα δεν σου λέει κάτι? Μου λέει κάτι. Μου λέει ότι είσαι ακόμα κολλημένη με το Μάνο. Οπότε έχουμε και λέμε. Εσύ έχεις έναν πρώην σύζυγο που τον θέλεις ακόμα. Και εγώ έχω μια νυν σύζυγο που δεν τη θέλω και δεν μου δίνει διαζύγιο. Το θέμα της γυναίκας σου θα μπορούσαμε να το αντιμετωπίσουμε μαζί. Μαζί? Εσύ κι εγώ? Αν μπορούσες να με συγχωρήσεις. Τι να συγχωρέσω, ρε Μελιτά. Το ήθελες και το έκανες. Και την ίδια στιγμή το μετάνιωσα. Και δεν το έστειλα εγώ αυτό το μήνυμα της. Άντε πάλι τα ίδια. Μπορούμε να συνεχίσουμε μαζί? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Για σένα δεν ξέρω. Εγώ βλέπεις, είμαι εδώ, το παλεύω. Νομίζω ότι αυτό είναι κάτι, έτσι δεν είναι? Δεν μου απαντάς όμως, δεν μου απαντάς. Σου απαντάω. Δεν ξέρω. Ειλικρινά. Τι του μίλησα έτσι, ρε γαμώτο? Τι έχω πάθει? Πρέπει να αρχίσω σιγά σιγά να σου ξεφορτώνομαι. Αρκετά καταφράστηκα τη φιλοξενία σου. Πάλι την ίδια κουβέντα θα πιάσουμε? Κοίτα. Επέμεινες να μείνω, νίκησες και παρέμεινα. Αλλά τώρα. Θα πάει στη ρεβάνς. Όχι, τώρα πρέπει να γυρίσω στο σπίτι. Μου το ζήτησε και η Μαρίλια. Οκ. Εντάξει, αν είναι έτσι, ό,τι αποφασίσεις μαζί σου. Αλλά αν το κάνεις να μην επιβαρύνεις εμένα. Κοίτα, δεν πρόκειται ποτέ να ξεχάσω πόσο πολύ μου συμπαραστάθηκες. Πραγματικά, Στέφανε, αν δεν σε είχα, δεν ξέρω τι θα έκανα. Έχεις γίνει ρήπο, έτσι. Συντρίμμη της ζωής, κουρέλι. Εντάξει, εσύ το γελάς. Αλλά πραγματικά με έσωσες. Τώρα όμως πρέπει να γυρίσω κι εγώ σπίτι μου. Να σταθώ στα πόδια μου, να βρω μια δουλειά. Εντάξει. Πάντως εγώ θα σε βοηθήσω σε ό,τι χρειαστείς. Είσαι πολύ καλός. Με στήριξες, δεν με πίεσες για τίποτα και δεν με ρώτησες ποτέ τίποτα. Στημένης την έχω. Αν δεν μιλήσω όταν έρθει η ώρα, θα σου κάνω ανάκριση εκεί, τρίτου βαθμού. Τέλος πάντων. Και, πού σκέφτεσαι να ψάξεις τηλεόραση, θέατρο? Μπα, δεν χτυπάω ξανά πόρτες που δεν ανοίγουν. Μπορώ να βοηθήσω εγώ? Εσύ μπορείς να βοηθήσεις, αλλά εγώ δεν θέλω. Ωραία. Γιατί και στην εταιρεία, άμα θέλεις, Κοίτα, μην ανησυχείς για μένα, εγώ θα βρω κάτι. δεν θες να εξαρτάσαι από μένα, πες το. Από κανέναν δεν θέλω να εξαρτάμαι, όχι μόνο από σένα. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, εγώ σκέφτομαι να ανοίξω μια γκαλερί, Τέλεια, καλορίζικη. την οποία μπορείς να την αναλάβεις άνετα εσύ. Αλλά δεν πρόκειται να το κάνεις γιατί θες να τα καταφέρεις μόνος σου. Ακριβώς έτσι. Ναι. Η Εύα που ήξερα και που αγάπησα, ίδια πάντα. Δεν ζητάει τίποτα από κανέναν. Ήδη εσύ έχεις κάνει πάρα πολλά για μένα. Ήταν να μην ξεκινήσεις εμφανίσεις εσύ, Τι θες εδώ πάλι? Σε ευχαριστώ που δεν μίλησες στον Οδυσσέα. Έχει χάρη που δεν πρόλαβα. Ήρθες πάνω στην ώρα με το παιδί.
Το είδαμε στην καλή χαρά το έρμο το παιδί και το πόνες στην ψυχή μου. Για τον Άρη το έκανα, όχι για σένα. Δεν θα με πιστέψεις, αλλά έχω έρθει με καλές προθέσεις. Αλλήμονο. Εσύ και οι καλές προθέσεις είστε κολλητές. Μου έλειψε το παιδί μου, Λουκά. Το έχω ανάγκη, όπως έχει ανάγκη και αυτό τη μάνα του. Εντάξει, μπορεί να σου πήρε 6 χρονάκια για να συνειδητοποιήσεις ότι έχεις παιδί, αλλά δεν βαριέσαι. Τι είναι 6 χρόνια μπροστά στην αιωνιότητα. Θα τον κερδίσω το χαμένο χρόνο. Εσύ και ο Μαρσέλ Προύστ. Θα τον αναπληρώσω. Εντάξει, μπορεί να έχουμε κάποια προβλήματα με τον Οδυσσέα, αλλά του αναγνωρίζω ότι το μεγάλωσε σωστά. Πάλι καλά που δεν του ζήτησες και τα ρέστα. Έχω αλλάξει, Λουκά. Δεν αλλάζουν οι άνθρωποι. Θα προσπαθήσω να γίνω καλή μάνα. Πες το μου, δεν να ησυχάσω. Λουκά, έχουμε περάσει τόσα οι δυο μας. Τίποτα δεν κράτησες από αυτή τη σχέση. Αν κράτησα, λέει. Τότε άσε με να σου εξηγήσω. Αυτό που είχε γίνει τότε με τον πατριό μου. Κουβέντα. Λέξη, τίποτα. Οπα. Τώρα δέσαμε. Ήτανε να μην αρχίσεις τις εμφανίσεις, Συγγνώμη, μήπως σας κάνω χαλάστρα? Τι λες ρε Νόρα, τώρα πας καλά? Ήθελα να έρθω να σου ζητήσω συγγνώμη για αυτό που έγινε πριν, αλλά τελικά δίκιο είχα. Αποθυμένα, Λουκάκο. Όσο μας δίνουνε, τόσο κολλάμε. Δεν κατάλαβα, για μένα πάει αυτό. Είναι και προχωρημένης αντίληψης η κυριούλα. Δεν σου επιτρέπω. Άμα στη ζητήσω την άδεια, να μην τη δώσεις. Λουκά, τι σου είναι ακριβώς η κυρία Φωκά? Είναι μάνα σου, είναι κηδεμόνα? Φίλη του είμαι, ρε! Και όταν εσύ έκανες γυμναστικές επειδή σε ξένα κρεβάτια, εγώ ήμουν αυτή που το μάζευε λιώμα από τα πατώματα. Αλλά πώς της επιτρέπεις να μιλάει έτσι? Έλα, κόφτε το και οι δύο τώρα, εντάξει? Σκασμός. Εγώ την κάνω. Πολλά καψούρια έχει μαζέψει το μαγαζί. Τι λέει ρε το γαρίφαλο στα αυτή, τι λέει? Εσύ μούγκα ρε, μούγκα! Ακόμα δεν ήρθε και της έδωσες δικαιώματα, μας τη λέει και από πάνω. Σφαχτείτε μόνοι σας. Λουκά, να τα λέμε, γεια. Στον αγύριστο. Κατσίκα. Καλά. Τι είναι αυτά, ρε, τι έχεις πάθει? Τι κατσινιές είναι αυτές? Εσύ τι έπαθες? Δεν βλέπεις που πας και μπλέκεις? Ποιος έχει μπλέξει, κορίτσι μου? Ξύπνα ρε, ξύπνα! Ξέχασες τι έχεις περάσει εξαιτίας της. Άλλαξε νομίζεις? Ίδια και παράλλαχτη είναι. Την άκουσες? Την άκουσες τη Σκυλού? Εγώ τη Σκυλού την άκουσα. Εσύ τον Ταλικέρι που έβριζε και εμένα και τη Σκυλού τον άκουσες ή μπα? Προσπαθώ να σε σώσω από τον κρεμό, αγόρι μου, αλλά δεν το βλέπεις. Ρε κοπέλα μου, η κυρία μου είναι εντελώς αδιάφορη. Το μόνο που με νοιάζει είναι ο Οδυσσέας και να μην πληγωθεί το παιδί. Ναι, καλά. Τελικά αυτή είναι φίδι κολοβό, Ο Χιάδη Μούτσουνη. Πότε σε έβαλε ρε μες στο βρακί της και δεν πήρες χαμπάρι? Πας καλά, κορίτσι μου, λιγμένα παίρνεις. Δεν σ' αρέσει που σου λέω την αλήθεια. Ρε Νόρα, μήπως και με εκδικείς επειδή σου τάπριζα τότε με τον Στέλιο? Τότε μου έλεγες την αλήθεια και είχες δίκιο και εγώ δεν το έβλεπα. Τώρα έχω δίκιο εγώ και δεν το βλέπεις εσύ. Σε τύλιξε πάλι, Λουκά. Ηλίθιε. Μπακλαβά. Ρε μπέλας που με βρήκε. Θα φύγω το πρωί. Δεν ξέρω πώς να σε ευχαριστήσω για ό,τι έχεις κάνει. Χαμόγελο φτάνει. Αισθάνομαι ότι εκμεταλλεύτηκα την αγάπη σου. Εσύ, Εύανα, χάρη τώρα, μην αρχίσουμε το ίδιο αρκάκι. Δεν ξέρω τι έχεις στο μυαλό σου για μας τους δύο, τι σκέφτεσαι για το μέλλον και... Τίποτα. Δεν περιμένω τίποτα. Εσύ, Εύα, ξέρω πώς νιώθεις. Ακριβώς όπως ένιωθα και εγώ όταν μ' άφησες. Στέφανε. Και όχι, ειλικρινά, δεν στο λέω τώρα για να σε κάνω να νιώσεις άσχημα. Απλά θέλω να σου πω ότι καταλαβαίνω. Και επίσης θέλω να σου πω ότι ούτε εγώ περίμενα να ξαναμπείς στη ζωή μου. Ειδικά τώρα. Και η αλήθεια είναι ότι δεν νιώθω για σένα όπως παλιά. Βέβαια, αν μου λες να φύγουμε τώρα, να πάρουμε την κόρση και να πάμε στο Παρίσι, θα φεύγαμε χωρίς δεύτερη κουβέντα. Αλλά... Δεν μπορώ να το κάνω αυτό.
Γι' αυτό δεν σου ζητάω. Απλά θέλω να σου πω ότι και για μένα είναι κάπως όλο αυτό. Είμαι δεμένη ακόμα εδώ. Το καταλαβαίνω. Αλλά μην περιμένεις τίποτα πια από το Μάνο. Αυτό θέλω να σου το πω. Τέλος πάντων, τώρα να σου πω κάτι. Αν ακόμα δεν έχεις καταλάβει μετά από αυτά που σου έχει κάνει τι άνθρωπος είναι. Ωραία. Δεν πρόκειται να παλέψει για να σε ξανακερδίσει. Ό,τι έκανε μέχρι τώρα το έχει κάνει για την καριέρα του, Εύα. Για τον εαυτό του, όχι για σένα. Μιλάς να τον ξέρεις πολύ καλά. Μπορεί να μην ξέρω αυτόν, αλλά ξέρω άλλους για αυτόν. Έναν τρόπο ίσως για τον Μάνο. Και εσύ και η γυναίκα του. Ναι. Έναν τρόπο. Δηλαδή, αν είχε σώσει τη δική μου ζωή, εγώ θα ζούσα μόνο για σένα. Να σε κάνω ευτυχισμένη. Κάθε ώρα δηλαδή, κάθε στιγμή μόνο γι' αυτό θα ζούσα. Τέλος πάντων τώρα, δεν θέλω να ξαναμιλήσουμε για τον Μάνο. Ούτε εγώ. Πρέπει να πας να κοιμηθείς. Αύριο σε περιμένει πολύ τρέξιμο. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Και ευχαριστώ για το χαμόγελο. Ναι. Η Εύα είναι στο δωμάτιό της. Το πού θα βρεθούμε θα σου το πω εγώ. Νωρίς αύριο το πρωί. Νιώθω άθλια. Χάλασε η ζωή σας με την Εύα. Και το χειρότερο είναι ότι έχασες κάθε ελπίδα να τα ξαναβρεις με τη Μαρίλια. Από τότε που έγινε αυτό δεν ήρθε ποτέ να ξαναδεί την Εφέλη. Και ξέρω ότι γιατί είμαι εγώ προκάλεσα τόσο πόνο χωρίς να το θέλω. Έχουμε ευθύνη και οι δύο γιατί έγινε. Μια στιγμή ήθελα μαζί σου μόνο ένα τελευταίο αντίο. Γιατί να ειδοποιήσω την Εύα. Για την Εύα δεν έχει σημασία ποιος έστειλε το μήνυμα. Σημασία έχει αυτό που είδα. Και δεν πρόκειται να πιστεί για την αγάπη μου ποτέ πια. Τι θα κάνεις? Άστα το. Μάνο, έχουμε ένα παιδί. Ξέρω πόσο αγωνίστηκες για τον Όμιλο. Όλα αυτά είναι παρελθόν. Με πονάει πολύ ό,τι έγινε. Στορκίζομαι, δεν το έκανα επίτηδες. Κάναμε λάθος. Και θα το πληρώσουμε και οι δύο. Μάνο, δεν ήταν λάθος. Το θέλαμε και οι δύο. Το μήνυμα ήταν που τα διέλυσε όλα. Τι σημασία έχει τώρα πια. Δεν οδηγεί πουθενά αυτή η κουβέντα. Καλή νύχτα. Νύχτα. Δεν θέλω να σε δω να φεύγεις. Σου αφήνω τα κλειδιά του σπιτιού να έρχεσαι όποτε θέλεις. Ο κωδικός του συναγερμού είναι η ημερομηνία του γενεθλίων σου. Στέφανος.
Και τι ζήτησες να βρεθούμε εδώ? Γιατί εδώ είχαμε συναντηθεί τελευταία φορά. Τότε που αποφασίσαμε να σταματήσουμε τη συνεργασία μας. Το ότι συνεργαζόμασταν πριν την γνωρίσεις, της το έχεις πει? Όχι. Δεν έχω κανένα λόγο εκτός αν της το έχεις πει εσύ. Εγώ ήρθα με τις καλύτερες προθέσεις. Σου μίλησα κυριλέ και ευγενικά. Μη με αναγκάσεις να στα πω κι αλλιώς. Καλά το έχεις, δεν αμφιβάλλω καθόλου. Έλα, βγάλε την κατηνιά σου, μην την καταπιέζεις. Απλά θέλω να ξέρεις ότι έχω κι άλλο πρόσωπο. Και θα σε συμβούλευα να μην το δεις. Τι άνθρωπος είναι. Ας πούμε πως αν της κάνετε χειραψία, καλό θα ήταν να μετρήσετε μετά τα δάχτυλά σας. Μπορεί να λείπει κανένας παράμεσος. Για μένα σημασία έχει το παιδί. Θέλω, έστω και τώρα, να μπορέσω να του προσφέρω μια σωστή οικογένεια. Και αυτό δεν γίνεται με έναν τρίτο άνθρωπο ανάμεσα στο ζευγάρι. Ναι. Σήκω και φύγε, μάζεψε τα κομμάτια σου και τότε να ξανάρθεις. Μέχρι τότε δεν θέλω να σε ξαναδώ έτσι ούτε εγώ ούτε το παιδί.